Με μια εντυπωσιακή κίνηση, απαντάει ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν στην αποστολή δυτικών τεθωρακισμένων αρμάτων μάχης στην Ουκρανία που θα λάβουν μέρος στην αντεπίθεση που ετοιμάζει το Κίεβο, δίνοντας εντολή να αποσταλούν για πρώτη φορά στα πεδία των μαχών τα επενσύγχρονα ρωσικά τεθωρακισμένα άρματα μάχης TAF-14 αρμάτα. Πρόκειται για ό,τι καλύτερο διαθέτει η ρωσική πλευρά από πλευράς τεθωρακισμένων και ό,τι πιο πρωτοποριακό υπάρχει αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, καθώς είναι ένα μοναδικό άρμα μάχης που ο πυργίσκος του είναι μη επανδρωμένος και το πλήρωμα που το χειρίζεται βρίσκεται εντός του κήτους του και πιο συγκεκριμένα στο μπροστινό μέρος σε μια απομονωμένη από τα πυρομαχικά θωρακισμένη κάψουλα. Την είδηση αυτή ανέφερε πρώτο το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων RIA Novosti και αναμετέδωσε το πρακτορείο Reuters και ελληνικά και ξένα μέσα ενημέρωσης, ενώ δεν μας προκαλεί εντύπωση ότι υπήρξε άμεσος σχολιασμός υποτίμησης των συγκεκριμένων τεθωρακισμένων από τη βρετανική πλευρά, που όπως διαβάσαμε στην αμερικανική ειδησιογραφική ιστοσελίδα Fox News, είπαν ότι οι Ρώσοι διοικητές είναι απίθανο να το εμπιστευτούν στη μάχη, καταφέροντας μόνο να δείξουν τον εκνευρισμό που προκάλεσε αυτή η απόφαση του Πούτιν και τίποτε περισσότερο. Φυσικά, για το τι είναι ικανό το ρωσικό TAF-14 αρμάτα να κάνει και αν τελικά θα επερισχύσει έναντι των δυτικών στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία, μένει να το δούμε όταν θα έρθει η στιγμή της αρματομαχίας που πολλοί γεωπολιτικοί και στρατιωτικοί αναλυτές από όλο τον κόσμο περιμένουν με ανυπομονησία. Τώρα, επιστρέφοντας και πάλι στα χαρακτηριστικά του TAF-14, από όσα μπορέσαμε να εντοπίσουμε, να πούμε ότι έχει μέγιστη ταχύτητα 80 χιλιόμετρα την ώρα, ζυγίζει 55 τόνους, έχει μέγιστη εμβέλεια πυρός τα 12 χιλιόμετρα, με την αποτελεσματική να είναι στα 5 χιλιόμετρα, διαθέτει πλήρωμα 3 ανδρών, κανόνι διαμετρήματος 125 χιλιοστών που αναμένεται τα επόμενα χρόνια να αντικατασταθεί με 155 χιλιοστών, πυροβόλιο όπλο 12,7 χιλιοστών και 7,62 χιλιοστών και κάθε μονάδα του κοστίζει περί τα 5 με 7 εκατομμύρια δολάρια. Επιπλέον, στα εντυπωσιακά στοιχεία που διαβάσαμε, συμπεριλαμβάνονται και ότι ο βασικός του οπλισμός μπορεί να εκτοξεύει νέους κατευθυνόμενους πυράβλους όπως ο 9M119M1 Invar-M που έχει αποτελεσματικό βεληνικές 100 μέτρα έως 5 χιλιόμετρα και μπορεί να εμπλακεί σε χαμηλούς πτυτικούς στόχους όπως ελικόπτερα, με ένα νέο 3UPK-21 Sprinter αντιαρματικό κατευθυνόμενο πύραυλο ATGM με αποτελεσματικό βεληνικές έως και 12 χιλιόμετρα που έχει αναπτυχθεί ειδικά για αυτόν. Όσο για τη σύνθετη θωράκισή του, έχει ένα άγνωστο κεραμικό στρώμα και χρησιμοποιεί Explosive Reactive Armor στο βασικό σχεδιασμό της, ως συνεχές στρώμα, όχι σε μορφή πρόσθετων τούβλων όπως έχουμε δει σε άλλα άρματα μάχης. Αλλά όπως είπαμε, όλα θα κριθούν εκ του αποτελέσματος, που αν δούμε εικόνες σύγχρονων δυτικών αρμάτων μάχης να καίγονται, τότε θα έχουμε πανολεθρία για το πρεστίζ της Δύσης. Αλλά και το αντίθετο, αν δούμε τα ρωσικά άρματα μάχης να καταστρέφονται, τότε θα πληγεί το πρεστίζ της Μόσχας. TAF-14 αρμάτα λοιπόν στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία και ζυγώνει η ώρα της μεγάλης σύγκρουσης, όπου πολλά θα κρυθούν για το μέλλον αυτού του πολέμου που έχει συνταράξει την Ευρώπη και όχι μόνο.